Γιατί αποφασίσατε να προχωρήσετε στην κατασκευή ενός νέου οικοσυστήματος cloud υπηρεσιών, τι διαφορετικό κομίζετε εσείς στην αγορά και γιατί δεν επιλέξετε τη μεταπώληση κάποιων τρίτων vendors. Καλησπέρα και από την πλευρά μου. Θα ήθελα και εγώ να ευχαριστήσω το Fortune για τη σημερινή βραδιά και να ευχαριστήσω βεβαίως και τους νέους που ακούσαμε και προηγουμένως, τους νέους επιχειρηματίες, οι οποίοι δημιουργούν marketplace για εμάς, για τις υπηρεσίες μας. Όπως και να ευχαριστήσω και τον κύριο Γεροστεριούδη για τα πολύ καλά του λόγια, γιατί είναι μια συνεργασία ζωής με την εταιρεία Μασούτης και το εκτιμούμε πάρα πολύ. Για να δώσω μια απάντηση πρέπει να δώσω ιστορικότητα. Η DataWiz ιδρύθηκε το 2000. Είναι μια φυσική συνέχεια όλο αυτό που γίνεται στην παρούσα χρονική στιγμή για μας. Να πω ότι δεν παρέχουμε μόνο δικές μας υπηρεσίες, δεν παρέχουμε δηλαδή μόνο μέσα από το λεγόμενο Ciano Cloud, που είναι το δικό μας, η δική μας κατασκευή, το δικό μας offering στην αγορά, μέσα από υποδομή που υπάρχει εδώ στην Ελλάδα. Μεταπουλούμε και βοηθάμε σε υλοποιήσεις και μέσα από άλλες πλατφόρμες όπως το Azure και το AWS. Όλα αυτά εξαρτώνται από το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό που ζητάει ο τελικός πελάτης. Για να επανέλθω στην ιστορικότητα της εταιρείας, η εταιρεία ιδρύθηκε και εμείς ήμασταν ένα startup της εποχής. Το 2000, σαν αστείο, έγινε μια πρόταση. Εγώ εργαζόμουν σε εταιρεία τηλεπικοινωνιών, στην Global One Communications στην Αθήνα, και μου ζητήθηκε να αναλάβω με μια ομάδα την έναρξη POP, Point of Presence, για Internet Access Services στη Θεσσαλονίκη. Η εταιρεία λοιπόν που ανέλαβε να λειτουργήσει αυτό το POP ονομάστηκε μετά από περίπου 6-7 μήνες DataWiz. Οπότε στηρίχθηκε και εξακολουθούμε και παρέχουμε και στηρίχθηκε πάνω σε υπηρεσίες ISP. Οι υπηρεσίες ISP αποτέλεσαν το cash cow της εταιρείας και το cash flow ουσιαστικά της εταιρείας, πάνω στα οποία βασίστηκε η περαιτέρω ανάπτυξή της. Όσο τα χρόνια περνούσαν και ανάλογα με τις εξελίξεις αγοράς, αναπτύξαμε υπηρεσίες VPS, Virtual Private Servers. Τώρα αναφέρομαι βέβαια σε λειτουργίες προ 2005-2007, οι παλιότεροι τα έχουν ακούσει. Πήγαμε πολύ επιτυχημένα σε αυτό το μοντέλο, ήμασταν μοναδικοί στην Ελλάδα να το ξεκινήσαμε. Γρήγορα βέβαια υπήρχε ανταγωνισμός. Καταφέραμε και δώσαμε κάποιο ιδιαίτερο χαρακτηριστικό σαν μια ελληνική επιχείρηση μέσα από τη Θεσσαλονίκη, που ήταν στην παρούσα φάση, στην τότε φάση μάλλον, η υποδομή μας, αλλά γρήγορα και μέσα από τις υπόλοιπες δράσεις μας, γιατί η κύρια δράση μας ήταν το System Integration. Είμαστε Premier Partners της Cisco Systems, Silver Partners της VMware, της Veeam, αναφέρω, πετάω κάποιους κατασκευαστές, της HP, της Dell, της NetApp. Έχουμε υλοποιήσει πάνω από 2.500 έργα private υποδομή στην Ελλάδα. Η συνέχεια λοιπόν μετά το Virtual Private Server σαν υπηρεσία στο κομμάτι του ISP ήταν η δημιουργία του πρόδρομου Cloud. Μας έδωσε το πάτημα μια πολύ μεγάλη συνεργασία που είχαμε στο εξωτερικό. Μια πολυεθνική, ένα hedge fund, το οποίο ζήτησε neutral country και η υποδομή μας ξεκίνησε από την Ελβετία, γιατί το fund αυτό θα λειτουργούσε ένα μεγάλο project για τη UBS στην Ελβετία. Ήταν ένα τριετές πρόγραμμα. Μας έδωσε τρομερή τεχνογνωσία και μας έδωσε τα εχέγγυα να ξεκινήσουμε μετά από την ολοκλήρωση αυτού του project αντίστοιχη υποδομή και στην Ελλάδα. Οπότε από το 2010 ξεκινήσαμε τις υπηρεσίες μας. Οι υπηρεσίες έχουν το μοναδικό χαρακτηριστικό, το data sovereignty, ότι δηλαδή το σύνολο της υποδομής μας βρίσκεται στην Ελλάδα, παρέχουμε υπηρεσίες από εδώ, παρέχουμε ξεκάθαρες υπηρεσίες, δηλαδή ο τελικός πελάτης γνωρίζει 100% ποιο είναι το τελικό κόστος που θα καταβάλει στο τέλος του μήνα, και επίσης το πολύ σημαντικό είναι οι προσωποποιημένες υπηρεσίες σε μια υποδομή την οποία διαχειριζόμαστε εμείς εξ ολοκλήρου. Μπορούμε δηλαδή να έχουμε end-to-end λόγο για οτιδήποτε συμβαίνει σε σχέση με την παροχή μας στον τελικό πελάτη. Οι κυβερνοεπιθέσεις αποτελούν τη νούμερο ένα απειλή για τις επιχειρήσεις, ή έτσι έχω διαβάσει, τώρα εσείς τα ξέρετε καλύτερα. Πώς μπορούν να προστατευτούν οι οργανισμοί και ποιο το κόστος σε περίπτωση που δεν δράσουν άμεσα? Η τεχνολογία δεν ήταν πολύ φιλική με μένα σήμερα. Χρησιμοποίησα αυτή την καινοτόμο μέθοδο απασφάλισης του πλαστικού μπουκαλιού με το νερό και χύθηκε όλο πάνω μου πριν παρευρεθώ σε μία συνάντηση στην οποία είχα να παρουσιάσω ακριβώς αυτό το θέμα. Ουσιαστικά ήταν συνέπειες κυβερνοεπίθεσης.
Λοιπόν, είναι πολύ μεγάλο θέμα. Δεν θα μπω καθόλου σε τεχνική ανάλυση, γιατί θα με χάσετε πολύ σύντομα. Το μεγάλο πρόβλημα που έχουν όλες οι εταιρείες, τις οποίες συζητάμε για να σχεδιάσουμε αντίστοιχες λύσεις, έχουν να κάνουν με το κόστος βεβαίως και πώς αυτό το κόστος μπορεί να είναι λελογισμένο, ας το πούμε. Σίγουρα είναι μια bespoke, μια σουρμεζούρα, ας το πούμε, ή μια κατηδίαν προσέγγιση κοστολογική σε κάθε επιχείρηση. Δεν σημαίνει ότι ό,τι κάνεις στο Μασούτι θα το κάνεις και σε μια μικρότερη επιχείρηση. Οπότε, κοστολογικά βγαίνει ένα κουστούμι, ας το πούμε, στα χαρακτηριστικά που έχει κάθε επιχείρηση. Αυτό που θέλουμε εμείς να δούμε από τον τελικό πελάτη είναι μια γνώση τουλάχιστον των θεμάτων που τον αφορούν, δηλαδή κόστος καθημερινής λειτουργίας, κόστος διαφυγόντων κερδών αν δεν δουλέψουν μία μέρα, μία εργατοημέρα. Τι σημαίνει για μια επιχείρηση. Βάσει λοιπόν αυτών των δεδομένων, ο τελικός πελάτης, η τελική εταιρεία καλείται να βγάλει κάποιο budget βάσει του οποίου θα ολοκληρώσει και θα υλοποιήσει κάποιο πλάνο. Απαιτείται σοβαρός σχεδιασμός, απαιτείται καλύτερη ενημέρωση από την πλευρά του τελικού πελάτη σίγουρα, απαιτείται μια οργάνωση και μια υλοποίηση με θέματα κυρίως backup, δηλαδή η βασική ασφάλεια, θα πούμε και πάλι, ότι ό,τι και να κάνεις, ό,τι φρούριο και να χτίσεις μπροστά στην επιχείρησή σου, το backup θα σε σώσει στο εγκατακλείδι. Υπάρχουν backup, υπάρχουν δυνατότητες disaster recovery. Εκεί πέρα ολοκληρώνεται ένα σοβαρό σχέδιο αποφυγής του κακού αποτελέσματος. Γιατί, όπως το COVID λέγαμε, όλοι θα νοσήσουν. Πάνω κάτω λέμε τα ίδια, ότι όλοι θα χτυπηθούν σε κάποιο βαθμό, άλλοι πολύ, άλλοι λίγο, άλλοι μεσαία. Τέλος πάντων, θα δημιουργηθεί ένα disruption στην καθημερινότητα και στην καθημερινή λειτουργία. Οπότε το σημαντικό είναι να υπάρχει στρατηγική για το πώς θα επαναφέρουμε τη λειτουργία.